Τηλεφώνημα του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ Lloyd Austin στον ομόλογο του Σεργέη Σοϊγκού είχαμε πριν από λίγες ώρες, όπου και συζήτησαν το περιστατικό με τη συντριβή στα νερά της Μαύρης Θάλασσας του αμερικανικού μη επανδρωμένου εναέριου οχήματος MQ-9 Reaper, και πριν από λίγα λεπτά το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας εξέδωσε ανακοίνωση για το τι υπόθηκε. Όπως λοιπόν ανάρτησε, στις 15 Μαρτίου με πρωτοβουλία της αμερικανικής πλευράς πραγματοποιήθηκε τηλεφωνική συνομιλία μεταξύ του Υπουργού Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας στρατηγού Σεργέη Σοϊγκού και του Υπουργού Άμυνας των ΗΠΑ Lloyd Austin. Η κύρια προσοχή δόθηκε στην ανταλλαγή απόψεων για τα αίτια και τις συνέπειες του περιστατικού της συντριβής του αμερικανικού μη επανδρωμένου αεροσκάφους στις 14 Μαρτίου στη Μαύρη Θάλασσα. Ο Σεργέη Σοϊγκού επισήμανε ότι η αιτία του περιστατικού ήταν οι ενέργειες των ΗΠΑ που δεν συμμορφώνονται με την κηρυγμένη ζώνη περιορισμού πτήσεων από τη Ρωσική Ομοσπονδία, που καθορίστηκε σε σχέση με τη διεξαγωγή ειδικής στρατιωτικής επιχείρησης, καθώς και αυξημένες δράσεις συγκέντρωσης πληροφοριών που είναι κατά των συμφερόντων της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Σημειώθηκε ότι οι πτήσεις αμερικανικών στρατηγικών μη επανδρωμένων αεροσκαφών στα ανοιχτά των ακτών της Κριμαίας είναι προκλητικού χαρακτήρα, γεγονός που δημιουργεί προϋποθέσεις για κλιμάκωση της κατάστασης στη ζώνη της Μαύρης Θάλασσας. Η Ρωσική Ομοσπονδία δεν ενδιαφέρεται για μια τέτοια εξέλιξη των γεγονότων, αλλά θα συνεχίσει να απαντά αναλογικά σε όλες τις προκλήσεις. Ταυτόχρονα, οι μεγάλες πυρηνικές δυνάμεις πρέπει να ενεργήσουν όσο το δυνατόν πιο υπεύθυνα, συμπεριλαμβανομένης της διατήρησης στρατιωτικών διάβλων επικοινωνίας για τη συζήτηση τυχόν καταστάσεων κρίσης. Όπως λοιπόν είδαμε, η Μόσχα πετάει το γάντι στην Ουάσιγκτον και λέει ότι οι πτήσεις των αμερικανικών UAV δημιουργούν προϋποθέσεις για κλιμάκωση της κατάστασης στη ζώνη της Μαύρης Θάλασσας. Κάτι που πολύ απλά σημαίνει ότι ίσως δούμε και άλλα τέτοια παρόμοια περιστατικά να συμβαίνουν σε εκείνη την περιοχή.